πρέπει να παίξει το παιχνίδι του Ολυμπιακού στο υποκλάδο του Κοέγιο και να μην ασχολούνται οι παίκτες με τους διαιτητές. Ωστόσο ο Κοέγιο είναι ο πρώτος που διαμαρτύρεται για τις φάσεις, ενώ τώρα έχουμε το 23-23. Μυαλό υποδοχή και θα πάρουμε το σετ υποκλάδο του Κοέγιο. 23-23 από το σερβίς Christian van der Velde. Και ξαναπερνάει ο Πασαδόρος ο Πανχέντ στο παιχνίδι. Στη θέση του Φαν Πούτεν που είχε μπει για μια φάση. Και Κώστας Χριστοφιδέλης στο κρισιμότερο σημείο του σετ. Ίσως και η κρισιμότερη φάση. Καλό σερβίς από τον Χριστοφιδέλη. Με τη μία ο Πασαδόρος, ντουπλάζ από τον Χριστοφιδέλη. Μιλίνκοβιτς, μπλοκ, Μιλίνκοβιτς συνέχεια. Πάνω στο φιλέο Κουρνέτας. Εκεί υπάρχει παράβαση πολύ σωστά. Διπλή μπάλα και ο πόντος για τον Ολυμπιακό που φτάνει σε set ball. Είναι τελικός με ένταση, υπάρχει κάρτα κίτρινη και σε αυτό το σημείο το πρώτο σετ θα τελειώσει με τον Ολυμπιακό να κάνει το 1-0, 25-23, διαμαρτυρίες έντονες εδώ ο Κλοκ με 0 στις 3 επιθέσεις, αλλά ο δόλος μας απασχολεί, ο Ολυμπιακός με 25-23 κάνει το 1-0. 3,5 πόντια από μπλοκ για τον Αντώνη Τσακυρόπουλο που κάνει μεγάλο παιχνίδι για αυτός. Φαντελόου, στη μεγάλη διαγώνη ο πόντος για την Ορτέκ. Είναι πολύ σημαντικό, βλέπουμε τον Ολυμπιακό σε αυτό το σετ, δεν κάνει λάθη, παίζει σοβαρά, κρατάει την πρώτη μπάλα του και έχει κάποιες λύσεις. Άσχετα ακόμα και ο Μιλίνκοβιτς ακόμα και τώρα δεν είναι τόσο αποτελεσματικός. Αντίθετα οι Ολλανδοί κάνουν αρκετά λάθη τα οποία και τα πληρώνουν. Ο Ολυμπιακός είναι πιο στρωμένη ομάδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο για αυτό το σετ. Χατζιαντονίου πρώτο χρόνο με τον Κουρνέτα μέσα. Άκης Χατζιαντονίου με 2,5 πόντους, 24-16 και 8 ευκαιρίες για τον Ολυμπιακό να κάνει το 2-0 σετ με τον Μάρκος Μιλίνκοβιτς. Θέλουμε μάσο. Για να δούμε. Το σετ θέλουμε. Έτσι. Έξω. 24-17, άλλες 7 μπάλες για τον Ολυμπιακό. Και σερβίς από τον Άραν Φαντελόου. Άσος για την Ορτέκ, 24-18, 6 μπάλες ακόμα. Και time out από τον Κοέγιο. Στις υποδοχές από τους Ολλανδούς, ο Φαντελόου έχει το εντυπωσιακό 21-22. 5 στις 11 έχει ο Φάντερ Χέκ, απ' την άλλη για τον Ολυμπιακό 6 στις 12 ο Σάλμον, 5 στις 11 ο Δημητρακόπουλος, συνολικά 18 στις 32 για τον Ολυμπιακό. Τέλος για το δεύτερο σετ, 25-18 ο Ολυμπιακός προηγείται με 2-0 και αγκαλιάζει πλέον, κυρίες και κύριοι, την κούπα. Προσοχή στην πίσω ζώνη τώρα. Ο Κλοκ με έναν άσο και 2 λάθη σε 10 σερβίς. Κουρνέτας. Χριστοφιδέλης, πόντος για τον Ολυμπιακό, όχι, βγάζει ο Φάντερ Βέλ. Ο Κουρνέτας παίζει ξανά με τον Χριστοφιδέλη και πάλι τον μπλοκ και νέα ευκαιρία για την Ορτέκ που όμως έχει κάνει παράβαση και ο πόντος για τον Ολυμπιακό 24-21 και έχει 3 match ball. 3 match ball για να στεφθεί κυπελούχος Ευρώπης. 3 ευκαιρίες. Όλοι όρθιοι στο Ειρήνης και Φιλίας. Το βλέπετε. Αυτή τη φορά ο Μάσιμο Τσίντι σφύριξε σωστά και το Ειρήνης και Φιλίας φλέγεται. Κώστας Χριστοφιδέλης. Το μπλοκ από τον Ολυμπιακό, συνεχίζει ο Βάντερ Χεκ. Ο Κλοκ, φιλέ από τον Βασίλη Κουρνέτα και πόντος για την Ορτέκ. 24-22. Άρα 2 match ball, είναι το πρώτο με επίθεση για τον Ολυμπιακό. Η αγωνία στο κατακόρυφο, βλέπετε εδώ ξανά. Match ball και σερβίς από τον Κρίστινα. Πιέζει ο Σάλμον. Κουρνέτας παίζει με τον Ρίλεϊ. Σάλμον θα καρφώσει, μπάλα είναι μέσα. Αλλά τη δίνει έξω. Τη δίνει έξω, διαιτητής και δώσει μέσα ο επόπτης. Έξω ο Μάσιμο Τσίντι. 24-23 ο Κοέγιο παίρνει time out. Και για να δούμε τον Άλμπερτ Κρίστινα που το ρισκάρει. Δεν έχει άλλη επιλογή. Σάλμον, Κουρνέτας. Πίσω από τα 3 μέτρα, Κώστας Χριστοφιδέλης. Ο Ολυμπιακός είναι κυπελούχος Ευρώπης για το 2005 με τον πολυτιμότερο παίκτη του και με τη βούλα. Ο Ολυμπιακός 25-23, 3-0 σετ. Ο Κοέγιο πανηγυρίζει και το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας σύεται.
βεγγαλικά έχουν ανάψει. Ο Ολυμπιακός τον δεύτερο ευρωπαϊκό τίτλο στην ιστορία του ελληνικού βολεϊμπολ. Ναι, νομίζω είναι βέβαια οι στιγμές που αφήνουν την ιστορία, ειδικά σε αυτό το άθλημα. Ο Ολυμπιακός πάντα είναι πρωταγωνιστής. Είναι πάρα πολύ καλό για την ομάδα του Ολυμπιακού, για τους ανθρώπους του Ολυμπιακού, για το ελληνικό βόλεϊ. Μην ξεχάσουμε να ευχηθούμε και στις δύο κομμάτες να είναι το ίδιο καλός και επιτυχής και ο Ηρακλής. Να πάει και αυτός να πάρει το πρωταθλητριόν. Και όλα είναι έτοιμα για την απονομή, για τη στέψη του κυπελούχου Ευρώπης 2005. Τι λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Σήκωσέ το. Σήκωσέ το. Σήκωσέ το, Αντώνη. Ο Αντώνης Τσακυρόπουλος, κυπελούχος Ευρώπης 2005 Ολυμπιακός. Αποθέωση στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Δεύτερη ευρωπαϊκή κούπα από το βόλεϊ για την Ελλάδα. Τα ερυθρόλευκα μπαλόνια από την οροφή του σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. We are the champions και περιμένουμε και τη δεύτερη ευρωπαϊκή κούπα σε 14 βράδια από απόψε από τον Ηρακλή. Γιώργος Δράγκοβιτς, επιτιμή αρχηγός και δικαίως είναι ο δεύτερος που παίρνει το τρόπαιο. Και στη συνέχεια όλοι οι υπόλοιποι. Γιώργος Λικούδης, Κλάουδιο Κοέγιο, Λεωνίδας Θεοδωρακάκης και όλοι οι άνθρωποι του Ολυμπιακού. Αποθέωση στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Βεβαίως ο ύμνος του Ολυμπιακού, ερυθρόλευκο το Σαββατόβραδο, ανατήρητα, κυπελούχος Ευρώπης 2005 ο Ολυμπιακός. Και το πάρτι έχει στηθεί. Όλοι μαζί τραγουδούν.